Γνώριζες ότι υπάρχουν 3 πρακτικοί μέθοδοι που μπορούμε να βρούμε χονδρικά την απόστασή μας από τη στεριά? Η πρώτη είναι οπτική, η δεύτερη ακουστική και η τρίτη είναι ο κανόνας των 45 μοιρών. Ας αρχίσουμε από την πρώτη. Πλησιάζουμε σε κάποιο λιμάνι, αλλά δεν ξέρουμε πόσο απέχουμε. Όχι πως έχει σχέση με την ασφάλεια της πλεύσης μας, αλλά καθαρά και μόνο για τη δική μας χονδρική εκτίμηση της απόστασης. Πόσο λοιπόν απέχουμε? Αν μπορούμε να δούμε ξεκάθαρα τη γραμμή που η στεριά συναντά τη θάλασσα, η απόστασή μας είναι περίπου 3 ναυτικά μίλια. Αν μπορούμε εύκολα να μετρήσουμε τα παράθυρα των σπιτιών στην παραλία, βρισκόμαστε περίπου 2 ναυτικά μίλια από τον προορισμό μας. Αν μπορούμε να μετρήσουμε εύκολα τα δέντρα στη στεριά, θα πρέπει να απέχουμε περίπου 1 ναυτικό μίλι. Η ακουστική μέθοδος είναι κατορθωτή όταν παραπλέουμε σε απόκρημνες ακτές. Χρησιμοποιώντας την μπουρού ή κάποια άλλη συσκευή παραγωγής ήχου, μετράμε το χρόνο που κάνει ο αντίλαλος να γυρίσει στα αυτιά μας. Αν μετρήσουμε το χρόνο που κάνει να επιστρέψει και διαιρέσουμε δια του 10, το αποτέλεσμα της διαίρεσης είναι η απόσταση της στεριάς σε ναυτικά μίλια. Με τη μέθοδο αυτή μπορούμε ακόμη να μετρήσουμε την απόσταση της καταιγίδας σε κάποιο σημείο του ορίζοντα. Αν μετρήσουμε το χρόνο μεταξύ της αστραπής και της βροντής και τις διαιρέσουμε δια 5, το αποτέλεσμα είναι περίπου η απόσταση της καταιγίδας σε ναυτικά μίλια. Προσοχή όμως, καμία από τις δύο περιπτώσεις δεν ισχύει αν επικρατεί ομίχλη στην περιοχή. Ο κανόνας των 45 μοιρών είναι ο πιο γνωστός τρόπος μέτρησης της απόστασης ενός σημείου της στεριάς, παραδείγματος χάρη ενός κάβου, κατά την παραλλαγή. Δηλαδή, όταν περνώντας, το βλέπουμε στις 90 μοίρες από την πορεία μας. Καθώς πλησιάζουμε, κάνουμε διόπτευση και αρχίζουμε να μετράμε με το δρομόμετρό μας τη διανυθήσα απόσταση από τις 45 μοίρες και σταματάμε μόλις φτάσουμε και το βλέπουμε στις 90 μοίρες. Για να μην χρησιμοποιήσουμε πηξίδα χειρός, βάζουμε ένα σημάδι στα ρέλια, ας πούμε μια ταινία, για να ορίσουμε μια νοητή γραμμή από τη θέση του τιμονιέρη που σχηματίζει 45 μοίρες με το διαμήκη άξονα του σκάφους, όπως βλέπουμε στο σχήμα 1. Αν δούμε στο σχήμα 2 τη γεωμετρική έκφραση του κανόνα των 45 μοιρών, θα παρατηρήσουμε ότι πρόκειται για ένα ορθογώνιο και ισοσκελές τρίγωνο. Πράγμα που σημαίνει ότι η διανυθήσα απόσταση είναι ίση με την απόστασή μας από το σημείο της στεριάς κατά την παραλλαγή.